Κυρία Πρόεδρε, καλησπέρα. Εκ μέρους όλης της πόλης και όλων των ανθρώπων που είναι εδώ σήμερα, που ήρθαμε, σας καλωσορίζουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας τιμάτε με την παρουσία σας, που τιμάτε το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο Αγρινίου και την πόλη του Αγρινίου. Όπως ξέρετε, όλα τα θέατρα βάζουν μία θεματική ενότητα. Για μας η θεματική ενότητα φέτος είναι η έξοδος, παίρνοντας μία έμπνευση από ένα ιστορικό γεγονός που συνέβη σε αυτά εδώ τα χώματα, την έξοδο του Μεσολογγίου, που το 2026, όπως ξέρετε, θα είναι τα 200 χρόνια. Σκεφτόμαστε αυτό που βιώσαν αυτοί οι άνθρωποι, πώς σήμερα, τι αξία έχει για μας. Πώς μπορούμε εμείς, ως πολίτες, ως σύντροφοι, ως γονείς, ως άνθρωποι που θέλουμε να έχουμε μια δημιουργική καθημερινότητα, πώς μπορούμε να έχουμε τη δική μας έξοδο. Και πώς μπορούμε να έχουμε έξοδο από τους φόβους μας, έξοδο από τα πρέπει, έξω από ταμπέλες που μας φοράνε και ταμπέλες που μας επιβάλλουν πράγματα. Και με αυτό το σκεπτικό δημιουργήθηκε και αυτή η συγκέντρωση σήμερα, η οποία θα επαναληφθεί για άλλες 7 φορές μέχρι το τέλος του Μαΐου, που θα καλούμε ανθρώπους, κυρίως θα είναι γυναίκες, και υπάρχει λόγος που είναι γυναίκες, γιατί μας ενδιαφέρει η έξοδος, στοχεύει στη γυναίκα, αλλά όχι ως κάτι γραφικό, ως να είναι η καρέτα και να μιλήσουμε για τα δικαιώματα της γυναίκας, απλώς να μπορέσουμε να βρούμε ένα θέμα, να μπορέσουμε να σκεφτούμε πράγματα για την ελληνική κοινωνία και για το τι συμβαίνει σήμερα. Οι διαλέξεις με θέα που θα συμβούν εδώ θα έχουν πάντα αυτή την αφορμή. Καλούμε ανθρώπους, ξεκινώντας από εσάς, για να αποκτήσει ένα κύρος αυτή η δράση που θέλουμε να κάνουμε. Και από διαφορετικά, δηλαδή θα ακολουθήσει η κυρία Αρβανιτάκη που είναι τραγουδίστρια και συνεχίζεται όλη η σειρά που την ξέρετε. Και θέλουμε σήμερα να σας ακούσουμε πάρα πολύ. Θέλουμε να σκεφτούμε, υπάρχει ανάγκη πια στην κοινωνία, που ξέρετε πολύ καλά, να συζητήσουμε θέματα, να καταλάβουμε πράγματα, να ανταλλάξουμε απόψεις, και η εμπειρία σας και όλο σας το έργο για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να σας καλέσω στη σκηνή μαζί με την Κωνσταντίνα τη Βαρσάμη, που θα συντονίσει αυτή την κουβέντα, και επίσης στο τέλος θα υπάρχουν και κάποιες ερωτήσεις από τον κόσμο ότι θέλει να συζητήσει και να έχει έναν διάλογο με την Πρόεδρο. Κυρία Σακελαροπούλου, καλώς ήρθατε στο Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Προσωπικά είμαι πολύ χαρούμενη. Πρώτα απ' όλα γιατί δεν έχω ξανάρθει ποτέ στο Αγρίνιο. Ήταν μια φοβερή εμπειρία αυτή. Κυρίως γιατί βρισκόμαστε εδώ να κουβεντιάσουμε λίγο πιο προσωπικά. Αυτή τη συζήτηση φαντάζομαι ότι θα μπορούσε να την ακούσει κανείς στο ραδιόφωνο, γιατί εγώ κυρίως εκεί δουλεύω, ή θα μπορούσε να την παρακολουθήσει κάπου αλλού, σίγουρα όμως όχι σε μια σκηνή θεάτρου. Και χαίρομαι πάρα πολύ που το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο Αγρινίου μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να βρεθούμε στη σκηνή του θέατρου και το προσωπικό να το κάνουμε συλλογικό, ενδεχομένως και πολιτικό, όχι με κάποια κομματική έννοια, αλλά με την έννοια των πολιτών που θέλουν να δουν τη ζωή τους διαφορετικά και ενδεχομένως να κάνουν αυτή την έξοδο που μας είπε τώρα ο κύριος Γιωβανίδης. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κάλεσε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστώ και εγώ, κυρία Βαρσάμη. Χαίρομαι που είμαι εδώ για άλλη μια φορά στην περιφέρεια. Εγώ είμαι λίγο πιο παλιά από εσάς. Έχω ξαναέρθει στο Αγρίνιο. Φυσικά είχα έρθει και ιδιωτικά, αλλά ήρθα και σαν πρόεδρος της Δημοκρατίας το 2021 και είμαι επίτιμη δημότης Αγρινίου. Είχα την χαρά και την τιμή να με τίμησαν οι συμπολίτες μας και έγινα δημότης της πόλης όταν ήρθα για την επέτειο του 1821, τα 200 χρόνια από την Επανάσταση.
Βρήκα πολύ ενδιαφέρουσα την ιδέα αυτή του κυρίου Γιοβανίδη και τη δική σας για αυτή την εκδήλωση, γιατί ανέφερε ήδη ο κύριος Γιοβανίδης την έμπνευση από την έξοδο που γιορτάζουμε φέτος, το 26 δηλαδή, τα 200 χρόνια από την ιστορική εκείνη μέρα. Οι γυναίκες έπαιξαν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά και στο Αγρίνιο, στην πορεία, οι γυναίκες του Αγρινίου, είτε ήταν στην περίοδο της κατοχής, με τις εκτελέσεις που έγιναν το 1944 από τους Γερμανούς, είτε αργότερα οι γυναίκες που εργάζονταν στις καπναποθήκες, έχουν ένα σημαντικό ρόλο στην κοινωνία του Αγρινίου και είμαι βέβαιη ότι και σήμερα η κοινωνία του Αγρινίου έχει πολλά να προσφέρει. Με αυτή την αφορμή λοιπόν χάρηκα και εγώ πολύ που είμαι εδώ για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση που ελπίζω να έχει κάποιο ενδιαφέρον. Και εγώ θέλω να πιστεύω ότι θα έχει ενδιαφέρον και θα έχει ένα νόημα για να σκεφτούμε κάπως διαφορετικά μερικά πράγματα που τα θεωρούμε δεδομένα. Θα θέλετε να ξεκινήσουμε μια άτυπη γνωριμία, να μας πείτε που μεγαλώσατε? Ναι. Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη, στα μέσα της δεκαετίας του 50 και έζησα εκεί μέχρι τα πρώτα 8 χρόνια της ζωής μου, 2 τάξεις του δημοτικού μόνο. Ο πατέρας μου ήταν δικαστής και υπηρετούσε τότε εκεί και με την δολοφονία του Λαμπράκη και την δίκη Λαμπράκη τα πράγματα οξύνθηκαν στην πόλη και οι δικαστές μετατέθηκαν τότε όλοι προς την Αθήνα και έτσι συνεχίσαμε και από εκεί και πέρα. Στην Αθήνα σπούδασα και στην Αθήνα ζω. Ταυτόχρονα όμως ζούσα και στη Θράκη. Η παιδική μου ηλικία δηλαδή κύλησε στα θέματα, επειδή η μητέρα μου κατάγεται από εκεί και από τους 2 γονείς της, από την Ξάνθη και την Κομοτηνή. Και η Θράκη είναι ένας τόπος που αγαπώ και θεωρώ, ίσως και γιατί, όπως έχει πει ο Ρολάν Μπάρτ, πατρίδα μας, η παιδική μας ηλικία, γι' αυτό δηλώνω έτσι με χαρά και εγώ θρακιώτισσα. Ίσως έχουμε και κάποιο κοινό με το Αγρίνιο και με την καπνοπαραγωγή, γιατί έχω και εγώ μνήμες τέτοιες από την παιδική ηλικία, από όσα γινόντουσαν τότε στην Θράκη. Υπάρχει κάτι που έχετε κρατήσει έντονα από την παιδική σας ηλικία? Θυμάστε κάτι που να είναι έντονο? Καμιά φορά σκέφτομαι ότι μας καταδιώκει η παιδική μας ηλικία. Κάπως αφηρημένα μερικές φορές, είναι σαν να επιστρέφουμε πίσω, χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Υποσυνείδητα μπορεί. Εγώ έχω καλές αναμνήσεις. Και αυτό που είπα για τη Θράκη ακριβώς το λέω γιατί όλη η χαρά, όλες οι δυνατές μου αναμνήσεις, επειδή ήμουν και μοναχοπέδι, δεν είχα αδέλφια, είχα τις ξαδέλφες μου, τα ξαδέλφια μου είχα και στη Θεσσαλονίκη, αλλά κυρίως στη Θράκη που πήγαινα σε όλες τις διακοπές. Και οι εικόνες που έχω είναι να φτάνω με το τρένο στη Σταυρούπολη της Ξάνθης, που ήταν το χωριό της μητέρας μου και ακόμα εκεί πηγαίνουμε όσο συχνά μπορούμε. Και να γυρίζουμε με τον παππού. Η Θράκη είναι ένας απίστευτος τόπος, γιατί είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα συμβίωσης, συνύπαρξης χριστιανών και μουσουλμάνων. Πολιτισμικά είναι πάρα πολύ πλούσια, από την αρχαιότητα και εδώ. Αυτό λοιπόν εγώ, αυτή την συνύπαρξη των κοινοτήτων και το πώς μπορείς να σέβεσαι τον άλλον και να συνυπάρχεις μαζί του, την έζησα από παιδί και ίσως είναι κάτι που με επηρέασε. Και με τον παππού μου γυρίζαμε στο Νέστο εκεί, έχει ένα εξαιρετικό φυσικό περιβάλλον. Στα ξοκλήσια μας έδειχνε, μας μάθαινε τα χόρτα, με τις ξαδέλφες μου μαζεύαμε χόρτα. Αυτό ήταν το ωραίο κομμάτι της παιδικής ηλικίας, γιατί κακά τα ψέματα μόνο στα μικρά μέρη, στο χωριό θα ζήσει κανείς έτσι. Και στην Αθήνα πήγαινα σε ιδιωτικό σχολείο, δεν είχα γειτονιά συμμαθητές, συμμαθήτριες, ήταν ο καθένας σε άλλα μέρη της Αθήνας οι φίλες μου. Επομένως, στη Θράκη έζησα πιο έντονα, έχω τις αναμνήσεις παιδικής ηλικίας. Και βέβαια σε επίπεδο έτσι, ας το πω, σαν εντύπωση στην ιστορία, η δολοφονία του Λαμπράκη, γιατί θυμάμαι τη βραδιά εκείνη, γιατί ήμασταν με τη μητέρα μου στο λεωφορείο, πηγαίναμε σε μια επίσκεψη και είδαμε κόσμο συγκεντρωμένο. Θα μιλούσε, μου είπε, ένας βουλευτής. Και την άλλη μέρα το πρωί, η μητέρα μου είπε, ξέρεις παιδί μου, αυτόν τον άνθρωπο τον χτύπησαν άσχημα και σε λίγες μέρες, όπως θυμόμαστε, ο Λαμπράκης πέθανε. Είναι κάτι που με έχει έτσι, το θυμάμαι έντονα. Με έναν τρόπο σας έχει καθορίσει. Αμέσως μετά, το 1967 ήρθε η δικτατορία. Και έτσι το κομμάτι της ωριμότητας, της εφηβείας, δηλαδή με αυτή την έννοια της ωριμότητας, γιατί η ωριμότητα έρχεται μάλλον αργότερα, το πέρασα μέσα στη δικτατορία, όπως όλη η γενιά μου.
Και πράγματι όλη αυτή η αίσθηση, αυτή η περιραίουσα ατμόσφαιρα των περιορισμών, της στέρησης της ελευθερίας, είναι κάτι που νομίζω ναι, αυτή τη γενιά της φράγησε. Η νεότητά σας δηλαδή είναι στα χρόνια της δικτατορίας. Ναι. Που σημαίνει ότι μπορείτε και δεν μπορείτε να ονειρευτείτε, να έχετε προσδοκίες. Υπήρχαν καταφύγια πολλά, κυρίως η λογοτεχνία. Τα βιβλία ήταν η καλύτερη συντροφιά. Η τέχνη όσο μπορούσε κανείς, λίγο ο κινηματογράφος, λίγο όσο επιτρεπόταν και από... Γιατί πάντα υπήρχαν διαφυγές. Ο άνθρωπος βρίσκει τρόπους να ξεφύγει έτσι και να ανοίξει παράθυρα. Οι μουσικές. Έπαιξε ρόλο στην επιλογή της επαγγελματικής σας σταδιοδρομίας. Γιατί επιλέξατε τη νομική? Συνδέθηκε με την νεότητά σας και τη δικτατορία? Νομίζω πως ναι. Αυτό που είπα πριν, δηλαδή ότι στο γυμνάσιο ήμασταν με περιορισμούς, οι μαθήτριες ανταλλάσσαμε κασέτες που κάποιες μεγαλύτερες αδελφές τους έφεραν με μουσικές στο Θοδωράκι. Ο Σαββόπουλος επιτρεπόταν, τον ακούγαμε. Λογοκριμένος βέβαια, όπως έχει πει και ο ίδιος. Αυτό το καθεστώς ανελευθερίας, αυτή η αίσθηση που είχαμε ότι μας στερούσαν την ελευθερία μας, νομίζω πως είναι κάτι που επέδρασε. Η νομική είναι πρώτα απ' όλα βέβαια μια επιστήμη και σαν κλάδος που σου δίνει τη δυνατότητα να στραφείς όπου θες. Ανοίγει πάρα πολλά παράθυρα. Είναι και ο λόγος που την ακολουθούν νομίζω τόσο πολλοί νέοι άνθρωποι. Οπωσδήποτε και το ότι σχετίζεται με το δίκαιο. Και το δίκαιο είναι πολύ σημαντικό στη ζωή του ανθρώπου. Φαντάζομαι επίσης ότι υποσυνείδητα ο πατέρας μου έπαιξε ρόλο. Δηλαδή μια ζωή, θυμάμαι τον πατέρα μου, ήταν δικαστής, σκυμμένος πάνω στο γραφείο του, να γράφει αποφάσεις, ακούγοντας τρίτο πρόγραμμα, κλασική μουσική που τον συντρόφευε και είναι και ένας άλλος τρόπος. Φαντάζομαι ότι με επηρέασε, παρόλο που ο καημένος μου έλεγε μήπως παιδί μου θα ήθελε να πάω στο Πολυτεχνείο, γιατί ήμουν αρκετά καλή μαθήτρια, αλλά στράφηκα εκεί. Δεν μετανιώσατε, φαντάζομαι? Δεν έχει και νόημα, νομίζω, να κοιτάμε μπροστά. Από ποια άποψη? Δεν κοιτάς πίσω, δηλαδή δεν το συνηθίζω εγώ. Κοιτάει κανείς να κάνει το καλύτερο που μπορεί, να πραγματοποιήσει αυτό που θέλει. Τώρα τα όνειρά του είναι μια μεγάλη κουβέντα, αλλά έχει νόημα να κάνεις το καλύτερο που μπορεί σε κάθε κατάσταση, έτσι, και να μπορείς να χαίρεσαι τα πράγματα. Ήταν ένα πεδίο προσωπικής έκφρασης, η νομική στην αρχή? Με την έννοια που το είπανε και οι γοητεία έτσι, που ασκούν τα δικαιώματα, το συνταγματικό δίκαιο, γενικότερα η έννοια του δικαίου, γιατί οι κανόνες δικαίου, το δίκαιο, είναι αυτό που καθορίζει το πώς συνυπάρχουμε στην κοινωνία. Αυτό είναι. Τι σημαίνει για εσάς ο όρος δικαιοσύνη? Είναι μια λέξη που έχει αμφισβητηθεί πολύ. Είναι η λέξη που ακούγεται πάρα πολύ έντονα τον τελευταίο καιρό. Είναι μια λέξη που διαχρονικά στη χώρα μας χωράει πολλές αναγνώσεις. Γιατί είναι άλλο το δίκαιο ενός ανθρώπου, άλλο το δίκαιο μιας χώρας, άλλο το δίκαιο μιας ομάδας, άλλο το δίκαιο ενός έρωτα. Δηλαδή, ο καθένας μπορεί να βρει δίκαιο παντού και ταυτόχρονα να είναι αντιμέτωπος με το άδικο. Η δικαιοσύνη μπορεί να εμπεριέχει όλες αυτές τις έννοιες που δίνουμε οι άνθρωποι στον όρο δικαιοσύνη? Ναι. Κατεξοχήν πολιτική έννοια, όπως την αποκαλούν. Ποιος δεν έχει ακούσει ένα μικρό παιδάκι, πολλές φορές το δικό του παιδί, να λέει «Μα όχι, αυτό δεν είναι δίκαιο, αυτό είναι άδικο», παραπονούμενο σε μια κατάσταση. Άρα βλέπουμε ότι σε όλες τις ηλικίες, σε όλους τους λαούς, όσο υπάρχουν άνθρωποι, η έννοια της δικαιοσύνης, το αίτημα για δικαιοσύνη, που είναι μια έννοια του φυσικού δικαίου, είναι κάτι που είναι γνωστό στον άνθρωπο και από τη μικρή του ηλικία. Και είναι ακριβώς η ικανότητά μας να αναγνωρίζουμε τα δικαιώματα. Το τι είναι δίκαιο, τι δεν είναι, σε μια οργανωμένη κοινωνία βέβαια. Από εκεί και πέρα, η δικαιοσύνη είναι η ιδέα της δικαιοσύνης, η ιδέα του δικαίου και είναι βέβαια και η οργανωμένη λειτουργία που στις δημοκρατίες υπάρχει. Υπάρχει σαν μία από τις τρεις εξουσίες η δικαιοσύνη, όπως είναι οργανωμένη. Τώρα, αυτό που είπατε για την αμφισβήτηση, όπως πολλά από όσα συμβαίνουν και στη χώρα μας αυτόν τον καιρό,
Η Ελλάδα δεν είναι νησί, είναι ένα μέρος του δυτικού κόσμου, του πλανήτη συνολικά. Επομένως, βλέπουμε σε όλες τις χώρες να αμφισβητούνται οι θεσμοί. Περνάμε μια μεταβατική περίοδο γεμάτη αβεβαιότητες, κλονίζονται πολλά από όσα θεωρούσαμε δεδομένα στον 20ο αιώνα. Τώρα ο 21ος έχει έρθει με πολλές ανατροπές. Ήδη περάσαμε το 1/4 βέβαια αυτού του αιώνα. Και αυτό που βλέπει κανείς παντού να γίνεται, συμβαίνει και στην Ελλάδα. Για να έρθω τώρα στη χώρα μας και στην δικαιοσύνη σαν οργανωμένη λειτουργία, υπάρχουν προβλήματα στη δικαιοσύνη τα οποία μπορούν να αντιμετωπιστούν. Μπορεί να είναι χρόνια και δύσκολα αντιμετωπίσιμα, όπως είναι, ας πούμε, οι καθυστερήσεις. Η καθυστέρηση στη δικαστική λειτουργία. Αυτό είναι κάτι πρακτικό, δημιουργεί προβλήματα στην ανάπτυξη, στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Είναι κάτι που ξέρω, γιατί υπηρέτησα στη δικαιοσύνη σχεδόν 40 χρόνια, 38. Προσπαθεί να το λύσει, να το αντιμετωπίσουν και οι ίδιοι οι δικαστές και η ηγεσία των δικαστηρίων. Από εκεί και πέρα όμως πιστεύω ότι η αμφισβήτηση έχει να κάνει και με το συνολικό τρόπο που σήμερα λειτουργεί η κοινωνία μας και με τα προβλήματα που εμφανίζει. Δηλαδή, πολλές φορές βλέπουμε θέματα που θα έπρεπε να αντιμετωπίζονται στα δικαστήρια και να λύνονται εκεί, όπως προβλέπεται στη δημοκρατία, να αντιμετωπίζονται στα μέσα ενημέρωσης, κατεξοχήν, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ήδη και στο Facebook πλέον. Η τοξικότητα που υπάρχει. Αυτό είναι δεν είναι και πάλι μόνο ελληνικό φαινόμενο, είναι όμως κάτι που συμβαίνει έντονα, όπως το παρατηρούμε τελευταία. Μήπως καμιά φορά μπερδευόμαστε, έχοντας δει πάρα πολλές αμερικανικές κυρίως ταινίες, για τον τρόπο που αποδίδεται η δικαιοσύνη, πιστεύουμε ότι έτσι πρέπει να συμβεί και στη χώρα μας, ενώ το νομικό σύστημα είναι τελείως διαφορετικό. Πιστεύουμε ότι θα εμφανιστούν κάποιοι ένορκοι και θα αποδώσουν εκείνη η δικαιοσύνη και ας διαφωνεί, ας πούμε, ένας δικαστής. Αυτό είναι, νομίζω, συνδέεται με αυτό που λέτε καμιά φορά, που υπάρχει μια παρανόηση με το κοινό περί δικαίου αίσθημα, ίσως. Και πράγματι, το κοινό περί δικαίου αίσθημα που μπορεί να πει κανείς, θέλουμε να το ορίσουμε, ότι είναι οι κοινοί κώδικες και οι κοινές αξίες που διέπουν μια κοινωνία, η αντίληψη που λέγαμε πριν, που έχουμε για το δίκαιο. Ορισμένα πράγματα ξέρουμε αν είναι ή δεν είναι σωστά ή λάθος, δίκαιο ή άδικο που συμβαίνουν. Ακριβώς στην νομιμότητα εκεί λίγο τα χαλάμε. Αλλά αυτό είναι διαφορετικό. Το κοινό περί δικαίου αίσθημα δεν πρέπει να το ταυτίζουμε με την άποψη μιας μερίδας ανθρώπων, που ενδεχομένως επειδή φωνάζουν περισσότερο ή με πιο τοξικό λόγο, ότι σημαίνει ότι αυτό επικρατεί. Γιατί, επαναλαμβάνω, η δικαιοσύνη στις οργανωμένες κοινωνίες, αυτές που αποκαλούμε δημοκρατίες δυτικού τύπου, τη φιλελεύθερη δημοκρατία, που πιστεύω και είμαι βέβαιη ότι έχουμε και εμείς, απονέμεται στα δικαστήρια. Εάν αυτά κλονιστούν, αυτοί οι κώδικες δηλαδή σπάσουν, τα πράγματα αρχίζουν να καταραίουν. Περνώντας από τα δικαστήρια στο δημόσιο βίο και ξαφνικά είστε εκτεθειμένοι στα φώτα, τις κάμερες, τη δημοσιότητα, πόσο εύκολο ήταν να κρατήσετε τον εαυτό σας και να αντέξετε σε έναν κόσμο τον οποίο δεν είχατε επιλέξει στην πραγματικότητα, από ό,τι καταλαβαίνω? Φαντάζομαι ότι τη μια στιγμή ήσασταν απορροφημένοι στο να μελετήσετε πάρα πολλούς νόμους, κώδικες, υποθέσεις και μετά έπρεπε να βγαίνετε στον κόσμο και να είστε διαθέσιμοι για οτιδήποτε θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε αν σας συναντούσαμε οπουδήποτε. Όπως είπα και πριν, στη δικαιοσύνη υπηρέτησα 38 χρόνια και είναι ένας πάρα πολύ απαιτητικός χώρος. Ο ρόλος του δικαστή, ίσως ενός ποινικού δικαστή που οι αποφάσεις του έχουν συνέπεια το να στερηθεί κάποιος την ελευθερία του, είναι ακόμα πιο βαρύς. Αλλά και ο διοικητικός δικαστής που ήμουν εγώ, που έχει να κάνει με τα δικαιώματα και με όλη αυτή την ευρύτητα που είναι οι υποθέσεις που έρχονται στο Συμβούλιο Κρατίας, είναι πολύ απαιτητικό έργο. Και ήταν μια δουλειά που δεν σου στερούσε τον χρόνο τον προσωπικό, σου επέβαλε πολλούς περιορισμούς. Απ' την άλλη όμως ήταν και ένας χώρος προστατευμένος. Γιατί ζεις και λειτουργείς ανάμεσα στους συναδέλφους σου
Και βέβαια σε επίπεδο δημοσιότητας είσαι πολύ λίγο εκτεθειμένος. Ιδίως στο Συμβούλιο Επικρατείας που λειτουργεί με συλλογικό τρόπο, δεν έχει ας πούμε μονομελείς συνθέσεις. Άρα σπάνια θα ακουστεί το όνομα ενός δικαστή, δεν υπάρχει λόγος. Οι αποφάσεις είναι του δικαστηρίου ή του Α ή του Β τμήματος. Επομένως, πράγματι, όσο ήμουν γνωστή στους συναδέλφους μου, στο νομικό κόσμο, όπως συνηθίζουμε να λέμε, δικηγόρους κλπ. Ξαφνικά, με την πρόταση τότε του Πρωθυπουργού και την απόφαση μετά της Βουλής των Ελλήνων, βρέθηκα εκτεθειμένη ως η πρώτη πολίτης της χώρας. Δεν ήταν εύκολο, προφανώς. Προσπάθησα να το διαχειριστώ όσο μπορούσα. Με βοήθησε η εμπειρία μου από τη δικαιοσύνη σε μερικά στοιχεία ότι και είχα μάθει την αυτοσυγκράτηση και τον αυτοπεριορισμό, το οποίο είναι χρήσιμο, πιστεύω πολύ, και να ακούω τους άλλους επίσης, γιατί και ο δικαστής πρέπει να ακούει όλες τις πλευρές για να κάνει καλά τη δουλειά του. Έτσι προσπάθησα να κάνω το καλύτερο που μπορούσα. Όπως έχω πει, κρατικός λειτουργός ήμουν ως δικαστής και κρατικός λειτουργός παρέμεινα, γιατί και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ανήκει στην εκτελεστική εξουσία, αλλά είναι κρατικός λειτουργός. Εκτεθειμένοι στα φώτα της δημοσιότητας όμως γίνονται πολλές φορές βορρά στην κριτική. Αυτό πώς το διαχειριστήκατε, πώς το αντέξατε? Εγώ στη θέση σας δεν θα άντεχα νομίζω, θα έκλεινα τα πάντα. Δεν θα ήθελα να μου λέει κανείς τι είπε κάποιος για μένα. Είναι λίγο δύσκολο, γιατί απ' την άλλη πρέπει και να ακούς. Γιατί όπως ισχύει και για τη δικαιοσύνη, η κριτική είναι στη δημοκρατία αναγκαία και κανείς δεν εξαιρείται της κριτικής, ούτε οι δικαστές, ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και μπορεί να είναι και επωφελής, γιατί κάνεις και κάποια λάθη, μπορεί να βελτιωθείς σε κάθε περίπτωση. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι είναι άλλο η κριτική και άλλο οι επιθέσεις. Οι επιθέσεις που καμιά φορά φτάνουν σε δολοφονία χαρακτήρα. Οι επιθέσεις που, όπως λέγαμε και πριν, με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και άλλα, η κριτική που ξεκινούσε από κάτι, μπορεί δικαίωμα, δεν είναι ανάγκη να αρέσει κανείς σε όλους, δεν περίμενα ποτέ κάτι τέτοιο, δεν είναι υποχρεωμένοι να μ' αγαπούν οι πάντες. Προσπαθούσα να κάνω το καλύτερο που μπορούσα. Αλλά επιθέσεις που ξεκινούσαν από τα μαλλιά μου, τα παπούτσια μου, τον ντύσιμό μου, φυσικά τον σύντροφό μου. Ευτυχώς η κόρη μου γλίτωσε, γιατί ήταν στο περιθώριο, θέλησε να μείνει. Ακόμα και η γάτα μου που λέει ο λόγος. Αυτά είναι, μπορεί να ακούγονται γραφικά, δεν είναι ευχάριστα. Αυτό που έκανα όμως είναι ότι ακριβώς επειδή έχει και μια ηλικία και μια οριμότητα, ήξερα και ήθελα να κάνω αυτό με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στη θητεία μου, τα καθήκοντά μου μέσα στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων μου. Πολλές φορές και εκεί υπήρξε παρανόηση, γιατί ας πούμε αποδοκιμάστηκα γιατί δεν έκανα μια δήλωση σε κάποιο θέμα που κάποιοι θεωρούσαν πολύ κρίσιμο και ενδεχομένως ήταν για τους ίδιους, αλλά ήταν πέρα από τις αρμοδιότητες του Προέδρου της Δημοκρατίας. Εγώ λοιπόν επέλεξα να μείνω αυστηρά στα όρια των αρμοδιοτήτων μου, να μην είμαι ενδεχομένως μια ακτιβίστρια πρόεδρος ή να παίξω το ρόλο του θεσμικού αντιβάρου, το ρόλο της αντιπολίτευσης. Δεν είναι ο ρόλος της Προέδρου της Δημοκρατίας αυτό. Μπορεί να μην αρέσει σε κάποιους που θα ήθελαν έτσι, αλλά με το ελληνικό σύνταγμα ο ρόλος της Προέδρου της Δημοκρατίας δεν είναι αυτός. Τον υπηρετήσατε δηλαδή κατά γράμμα? Με τον τρόπο που εγώ κατάλαβα καλύτερα προσπάθησα. Και με το χαρακτήρα σας. Αυτή σας η αυτοσυγκράτηση και η εκπαίδευση που είχατε λόγω της δουλειάς, που παρεξηγήθηκε τόσες φορές, σας στενοχώρησε ποτέ? Είχατε αντοχές να το αντιμετωπίζετε, να λέτε εντάξει δεν πειράζει, αύριο είναι μια καινούργια μέρα? Αυτό προσπαθούσα να κάνω. Γιατί είναι πολύ ευχάριστο να δέχεσαι την επιδοκιμασία των γύρω σου. Οφείλω να πω και το έχω έτσι χαρεί πολύ, γιατί ταξίδεψα αρκετά στην περιφέρεια και προσπάθησα πάντα να βλέπω τους συμπατριώτες μου από κοντά, να γνωρίζω στο περιθώριο που μπορούσα και όχι μόνο τις αρχές κάθε τόπου, αλλά έτσι να βλέπω και παραγωγικούς φορείς, να βλέπω τη γυναικεία κοινότητα, όσο προλάβαινα και όσο είχα περιθώριο να κάνω. Και κάτι το οποίο ενδεχομένως δεν άρεσε τόσο στο πολιτικό σύστημα, ότι εγώ δεν προερχόμουν, ήμουν από το χώρο των δικαστών, άρα από την κοινωνία των πολιτών. Δεν ανήκα στον πολιτικό κόσμο. Κάτι που ενδεχομένως αυτό ενόχλησε κάποιους. Η κοινωνία το ότι ήμουν μια γυναίκα που είχε τη δική της πορεία, τη δική της καριέρα και βρέθηκα στη θέση αυτή. Αυτό πιστεύω ότι η κοινωνία σε μεγάλο ποσοστό, γιατί η κοινωνία δεν είναι το Facebook, η κοινωνία είναι εκεί έξω. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Αυτό νομίζω ότι
έγινε αποδεκτό και εισέπραξα στιγμές μεγάλης συγκίνησης και ικανοποίησης από την επαφή μου με ανθρώπους, με τους συμπατριώτες μου. Αν αντιστρέφαμε κάποια στιγμή τους ρόλους και στη θέση σας ήταν ένας άντρας, η Κατερίνα Σακεραλαροπούλου ήταν άντρας. Θα πέρναγε πολύ καλύτερα. Είναι σαφές δεν θα αυτό. δεχόσασταν την ίδια κριτική. Όχι, είναι σαφές. Θα ήσασταν αυτό. πάρα πολύ προχωρημένος, φαντάζομαι. Δεν ξέρω πώς θα ήμουν αν ήμουν άντρας, αλλά η αλήθεια είναι, το αισθάνθηκα αυτό και να μιλάμε ανοιχτά. Έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα για την ισότητα και οι γυναίκες έχουμε κερδίσει πολλά. Σε παγκόσμιο επίπεδο. Αλλά και αυτό που είπα, ατυχείς εμφανίσεις βλέπουμε πολύ συχνά να κάνουν άντρες. Βέβαια, κανείς δεν γλιτώνει την κριτική, ιδίως με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά νομίζω ότι για τις γυναίκες υπάρχει πάντα ένα κλικ αυστηρότητας περισσότερο. Πιστεύετε ότι αυτό προέρχεται από την ανδρική κοινότητα ή και οι γυναίκες καμιά φορά είμαστε αμήλικτες μεταξύ μας? Είμαστε. Οι γυναίκες, όταν είμαστε κακές, είμαστε πολύ κακές. Δεν ξέρω αν είναι ιδιαίτερα αστείο, αλλά δεν είναι καθόλου. Μου έχει κάνει εντύπωση και εμένα αυτό. Ναι. Αυτό που λέμε ο τοξικός λόγος και η επιθετικότητα μου έχει κάνει εντύπωση. Μου το μετέφεραν άλλοι πρώτα, γιατί και εγώ, όπως λέτε, προστάτευα και τον εαυτό μου και, εν πάση περιπτώσει, είχα και μια δουλειά να κάνω όσο μπορούσα καλύτερα. Οπότε δεν ούτε παρακολουθούσα τι γράφεται κάθε μέρα, μου το σχολίασαν και φίλοι και άλλοι. Βρε, παιδί μου, ναι, γυναίκες. Πολλές φορές πιο έντονα. Κρίμα. Βιώσατε κάποια δύσκολη στιγμή στη ζωή σας? Πολύ δύσκολη. Πώς την αντιμετωπίσατε? Με ένα γυναικείο τρόπο ή με τον τρόπο του δικαστή? Εξαρτάται. Καλά. Δύσκολες στιγμές βέβαια όλοι οι άνθρωποι βιώνουν και σίγουρα δεν είναι οι στιγμές που έζησαν στην έξοδο καλή ώρα. Αλλά δύσκολη έτσι τόσο που να με καταβάλει, ευτυχώς όχι. Εάν μιλήσω τώρα σε προσωπικό επίπεδο, όταν χώρισα και η κόρη μου ήταν αρκετά μικρή και βρέθηκα έτσι και σε μια πολύ απαιτητική δουλειά με ένα μικρό παιδί, είχε ένα βαθμό δυσκολίας όλο αυτό να το διαχειριστώ, που φαντάζομαι πολλές γυναίκες έχουν βρεθεί στη θέση μου. Και η άλλη δύσκολη προσωπική στιγμή ήταν ο θάνατος του πατέρα μου. Ευτυχώς λέω αυτά μόνο, γιατί υπάρχουν και τραγικά πράγματα. Ο θάνατος του πατέρα μου ήταν κάτι βαρύ, αλλά οι άνθρωποι σε μια ηλικία τους χάνουμε και τους κουβαλάμε μετά μέσα μας. Στο προσωπικό επίπεδο κανείς τα διαχειρίζεται όπως μπορεί ο ίδιος. Στο επίπεδο έτσι του δημόσιου ρόλου, η δικαιοσύνη είναι πάντα απαιτητική, αλλά ήταν προστατευμένη σχετικά, δηλαδή μαθαίνεις να τα διαχειρίζεσαι αυτά. Και αυτό με βοήθησε πολύ και στη συνέχεια και σαν πρόεδρος. Που οι πιο πολλές δυσκολίες ήταν αυτή η τοξικότητα, πράγματα που εντάξει όμως τα παραμέρισα, δηλαδή είπα ότι δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, εφόσον κάνω αυτό που εγώ πιστεύω, σωστό, από εκεί και πέρα το παίρνει κανείς απόφαση και προχωράει. Η δουλειά σας διαμόρφωσε με έναν τρόπο το χαρακτήρα σας από ένα σημείο και μετά, ή εντάξατε το χαρακτήρα στη δουλειά? Και τα δύο. Είναι αμφίδρομο πώς λειτουργεί αυτό. Βλέπει κανείς και οι δικαστές, γιατί η κύρια δουλειά μου ήταν αυτή. Πρόεδρος Δημοκρατίας υπήρξα για 5 χρόνια, που είναι μια συγκεκριμένη πλευρά της ζωής. 38 χρόνια ως δικαστής, ναι, διαμορφώνει το χαρακτήρα. Μια φορά μου λένε, και χαμογέλασε λίγο, κοιτάς αυστηρά, όταν είσαι τόσα χρόνια στην έδρα, πράγματι, το βλέμμα λίγο γίνεται ίσως αυστηρό. Πρέπει να είναι συγκεκριμένο, αλλά... Θέλει να υπάρχει αυτοσυγκράτηση. Πρέπει να είναι κανείς συγκρατημένος. Ώστε να μην καταλαβαίνει κάποιος τι αισθάνεστε εκείνη τη στιγμή. Ακόμα και αυτό. Γιατί πρέπει να είσαι αμερόληπτος. Γι' αυτό ακούς όλες τις πλευρές. Πώς καταφέρνει κάποιος να είναι αμερόληπτος? Τώρα δεν μπορώ να μην ρωτήσω. Δηλαδή, πώς γίνεται να μην ταυτιστείτε με κάτι που συμβαίνει, το οποίο είναι άδικο, είναι εξωφρενικό? Πώς μπορείτε να κρατήσετε μία θέση η οποία να είναι δίκαιη για όλους? Πρώτα απ' όλα, ο δικαστής δεν δικάζει πρωτογενώς από το μυαλό του ή με τους κώδικες του Μωυσή. Υπάρχουν το Σύνταγμα και οι νόμοι για το δικαστήριο, για το Συμβούλιο Επικρατείας τουλάχιστον, που είναι διοικητικό δικαστήριο. Άρα και οι άλλοι, απλώς οι άλλοι δικαστές έχουν το Σύνταγμα και τον αστικό κώδικα και ό,τι εργαλεία έχουν.
Επομένως, έχεις την καθοδήγηση. Πρέπει λοιπόν να δεις και όπως έλεγε ο παλιός μου πρόεδρος, σε κάθε υπόθεση κανείς δεν έχει απόλυτα δίκιο ή απόλυτα άδικο. Αλλά πρέπει εμείς να βρούμε αυτό το λίγο πιο δίκιο που έχει μία πλευρά και να έτσι το αποδώσουμε. Γι' αυτό ίσως δημιουργούνται και οι αμφισβητήσεις, γιατί όπως είναι τα ανθρώπινα τελικά, όλοι μπορεί να έχουν κάποιο δίκιο. Είναι λίγες οι περιπτώσεις που είναι κάτι κατάφορα ή παράνομο, το δικαστή αυτό τον ενδιαφέρει, με αυτή την έννοια του αδίκου το λέω. Ο νόμος είναι πάνω από τα ανθρώπινα καμιά φορά. Από τα ανθρώπινα αισθήματα εννοώ. Από τα πάθη μας. Για τον δικαστή πρέπει να είναι. Δεν μπορεί να δικάζει με το αίσθημα. Αν υπάρχει περιθώριο, εκεί είναι αυτό που θα κάνει αυτή την εκτίμηση. Μπορεί να συμπαθεί, να νιώθει όση συμπάθεια θέλετε για έναν διάδικο, εννοώ για την ιστορία του, όχι προσωπικά, αλλά πρέπει να το προβλέπει ο νόμος αυτό. Και ο νόμος πάνω απ' όλα είναι το Σύνταγμα, αλλά συνήθως μιλάμε και για τον απλό νόμο. Όσο ήσασταν δικαστής, δεν αμφισβήτησε κανείς την ακεραιότητα και τη στάση σας, φαντάζομαι, επειδή ήσασταν γυναίκα. Όχι. Όχι. Ποια είναι η διαφορά? Όταν ήμουν πολύ νέα στο δικαστήριο, αλλά ήμουν οι πολύ νέοι στο Συμβούλιο Επικρατείας είναι βοηθοί εισηγητές. Δηλαδή, εισηγητής είναι ο κύριος, ο σύμβουλος, που είναι ο αεροπαγίτης, το αντίστοιχο. Ο σύμβουλος Επικρατείας έχει βοηθό έναν εισηγητή, που είναι ο πρώτος βαθμός που μπήκαμε στο δικαστήριο τότε. Εγώ μπήκα το 1982. Και ήμουνα μια κοπέλα αρκετά νεαρή, με κοτσίδα, και εκείνα τα χρόνια, στη δεκαετία του 80. Και κάποιος διάδικος είπε μετά, όχι σε μένα, στο Σύμβουλο Επικρατείας που ήμουν βοηθός του στην υπόθεση. Είχα μπει και πρώτη στη σειρά μου, είχα αρκετά καλό όνομα. Και του λέει τώρα, αυτό το κοριτσάκι θα δικάσει την υπόθεσή μου. Και πήρε την απάντηση από το Σύμβουλο όμως, γιατί το Συμβούλιο είχε αυτό το λέω κάθε φορά, και ο διαγωνισμός ήταν πάντα αξιοκρατικός. Στη σειρά μου για πρώτη φορά μπήκα με 3 γυναίκες, 3 άντρες. Ήταν η πρώτη φορά που μπήκανε μισή-μισή. Ένας χώρος που ήταν κάποτε ανδροκρατούμενος, σήμερα έχει γυρίσει αντίθετα. Είναι κυρίως γυναίκες στον χώρο της δικαιοσύνης. Θα βρεθεί η ισορροπία, φαντάζομαι. Πώς συνδυάσετε αυτή την πολύ απαιτητική καριέρα παράλληλα με τη μητρότητα? Είπατε για αυτή τη δύσκολη στιγμή, αλλά όσοι έχουμε παιδιά ξέρουμε ότι είναι πολύ μεγάλο challenge να δουλεύεις και να έχεις παιδί, ακόμη και αν η δουλειά σου είναι η πιο απλή του κόσμου. Δεν ξέρω ποια είναι η πιο απλή δουλειά του κόσμου. Νομίζω ότι από την πάντα η γυναίκα, η μάνα, έχει τεράστιο βάρος να σηκώσει. Από τότε που οι γυναίκες, και στον 20ο αιώνα ευτυχώς αυτό ξεκίνησε και προχώρησε πλέον στη δική μας γενιά, είναι αυτονόητο. Στη γενιά των μανάδων μας ακόμα δεν ήταν όλες οι γυναίκες εργαζόμενες. Σήμερα είναι αυτονόητο βέβαια. Και όχι ως υποστήριξη του εισοδήματος, αλλά ως διεκδίκηση από τις γυναίκες του ισότιμου ρόλου τους στην κοινωνία. Του πόσο μια κοινωνία δεν μπορεί να είναι, όπως σωστά λένε και οι οικονομολόγοι πια, πραγματικά παραγωγική, εάν το μισό του ανθρώπινου κεφαλαίου δεν δουλεύει, δεν παράγει, δεν μετέχει σε αυτήν. Όπως το μισό και πάνω είναι οι γυναίκες. Άρα, από τότε τα πράγματα δυσκόλεψαν, γιατί οι γυναίκες έχουν να σηκώσουν αυτό το διπλό βάρος. Και όπως έλεγε η Ruth Bader Ginsburg, που έχει πει εξαιρετικά πράγματα και μου αρέσει πολύ και τη θυμάμαι πολλές φορές, η πραγματική ισότητα θα επέλθει όταν τα βάρη του σπιτιού μοιραστούν ισότιμα ανάμεσα στα 2 φύλλα. Αυτό δεν επιτυγχάνεται έτσι εύκολα. Φαντάζομαι, το ίδιο αντιμετώπισα και εγώ, και η δουλειά μου κυρίως γιατί είναι πολύ χρονοβόρα, δηλαδή θέλει πολλές ώρες απασχόλησης και συγκέντρωση. Προσπάθησα να κάνω το καλύτερο που μπορούσα. Ελπίζω και η Νιώβη, η κόρη μου δηλαδή, να έχουμε πάντως κερδίσει μια καλή σχέση. Σε ποιο σημείο βρίσκεστε σήμερα, μετά από αυτή τη 38χρονη διαδρομή στα δικαστήρια, μετά την 5χρονη παρουσία σας σε αυτό το υψηλότερο πόστο της χώρας? Πού είστε αυτή τη στιγμή? Ενεργός πολίτης. Πάντα ήμουν, απλώς τώρα είναι αυτό. Και λίγη ελευθερία παραπάνω, όπως έλεγα, δεν έβλεψε ποτέ κανέναν. Δηλαδή, τι νιώθετε κιόλας? Την ένιωσα. Δηλαδή, είναι οι απαιτήσεις, είναι ένα βάρος. Και συνειδησιακό και του χρόνου και της ελευθερίας των κινήσεων. Οι περιορισμοί πάντα υπάρχουν φυσικά.
Αλλά ναι. Και έτσι ήθελα να ασχολούμαι κυρίως με αφορμές που με συγκινούν, καλή ώρα όπως σήμερα, να μετέχω σε κάποια συνέδρια, μερικές ομιλίες, έτσι να βρω χρόνο για μένα. Αναλάβατε κάποια καινούργια καθήκοντα τώρα. Είστε πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Φεστιβάλ Αθηνών. Πολύ λίγοι ξέρουν τι σημαίνει αυτή η θέση. Ήταν μια καλή αφορμή όμως το δημόσιο διάλογο των social, κυρίως εκεί, να βρεθούν και εκείνοι που θα στάξουν λίγο φαρμάκι στα μήλα, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό πια είναι... Είναι δεδομένο μάλλον. Είναι λίγο στενόχωρο, θα το πάω λίγο γενικότερα. Βλέπει κανείς ότι και ο δημόσιος διάλογος πια, εγώ αυτό που διαπίστωσα νωρίτερα, και ο επιστημονικός διάλογος, δηλαδή βλέπεις κριτική σε δικαστικές αποφάσεις και αρχίζουν πια και γράφουν κατεβατά στο Facebook. Δηλαδή, σταμάτησαν οι άνθρωποι που λέει, υπερβάλλω, αλλά να αρθρογραφούν σε επιστημονικά περιοδικά. Λοιπόν, το ίδιο στην πολιτική. Επέλεξαν να επικοινωνούν με το TikTok ή με το Facebook. Φυσικά υπάρχει το κοινοβούλιο, αλλά δεν είναι όλοι στο κοινοβούλιο η πολιτική. Λοιπόν, είναι ένα ευρύτερο, δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Αυτό βέβαια, έτσι. Και το βλέπει κανείς και βέβαια δεν είναι μόνο τα social media. Είναι ένα ευρύτερο πρόβλημα η ενημέρωση. Γιατί συναντάμε τα fake news, η δημοκρατία, η οποία είναι και ένα ευάλωτο πολίτευμα, γιατί δεν μπορεί να επιβάλλει πολλούς περιορισμούς. Τα αυταρχικά καθεστώτα είναι πιο εύκολο να επιβάλλουν περιορισμούς. Η δημοκρατία ακριβώς είναι πιο ευάλωτη γιατί την πολεμάνε με τα όπλα της, με τις ελευθερίες. Όσο υπερασπιζόμαστε την ελευθερία και τα δικαιώματα όλων, δεν μπορεί να αφήνουμε να λέγονται μόνο όσα μας είναι ευχάριστα. Επομένως, εκεί όμως βλέπει κανείς πράγματι λίγο να έχουμε ξεφύγει. Ελπίζω ότι θα βρεθεί αυτή η ισορροπία. Για να επανέλθω στο φεστιβάλ, σε αυτό το πλαίσιο του είμαι ενεργός πολίτης και ακριβώς επειδή υπήρξα τόσα χρόνια, έφτασα πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας και μετά πρόεδρος Δημοκρατίας, δεν είναι εύκολο να αναδεχθώ μια άλλη θέση. Είναι μια άμυστη θέση, η οποία επίσης συνήθως καταλαμβάνεται από νομικούς, οικονομολόγους, γιατί υπάρχει ο καλλιτεχνικός διευθυντής. Έγινε και αυτό το μπέρδεμα. Πολλοί νομίζαν ότι εσείς θα επιλέγετε τις παραστάσεις του φεστιβάλ. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να έχουν τόσο χάσει την ψυχραιμία τους. Υπάρχει καλλιτεχνικός διευθυντής, ο κ. Μαρμαρινός, που είχε και την ιδέα της πρώτης συνεργασίας. Ούτε η Υπουργός Πολιτισμού είναι τόσο εκτός πνεύματος. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ναι, αυτά είναι και λίγο αρέσκονται οι άνθρωποι να αναλώνονται έτσι σε ανούσιες επιθέσεις. Θα ήθελα να μας διδάξετε την τεχνική όμως του τα αφήνω όλα αυτά στην άκρη και συνεχίζω. Καλά, στην αρχή κάποτε έκλαιγα κι εγώ. Και στεναχωριόμουν, είτε ως νέα δικαστής, είτε στην αρχή, το κλάμα είναι λίγο υπερβολή, αλλά και ως πρόεδρος στεναχωριόμουν με ορισμένα πράγματα. Αυτό όμως που είπα, μάλλον είναι και λίγο θέμα χαρακτήρα καμιά φορά, αλλά εκπαιδεύεσαι, ναι. Δηλαδή αυτή η αυτοσυγκράτηση των 40 χρόνων δικαστικής σταδιοδρομίας ίσως ήταν χρήσιμη. Ανάμεσα στο κοινό φαντάζομαι υπάρχει κάποια πολύ νέα γυναίκα. Μπορείτε να μοιραστείτε μαζί της ένα μυστικό για καλύτερη ζωή. Έχω την εντύπωση ότι ήταν ένα στοίχημα και για σας η καλύτερη ζωή. Για όλους μας είναι. Αλλά εσάς έχω τώρα μπροστά μου και μπορώ να σας χαίρομαι, να σας θαυμάζω για αυτή σας την τόλμη, γιατί για μένα ήταν τόλμη να φύγετε από αυτό το ύψιστο αξίωμα και να βρεθείτε τώρα σε μία θέση όπου θα μπορούσε να βρεθεί ένας άλλος συνάδελφός σας του παρελθόντος. Νομίζω ότι είναι τολμηρό να δέχεται κανείς να βρεθεί σε ένα πόστο σε μία εταιρεία, ας πούμε, θα λέγαμε ότι ήταν προϊστάμενος και τώρα έχει επιστρέψει στο γραφείο του ή ήταν διευθυντής τμήματος και τώρα θα κάνει κάτι άλλο. Είναι τολμηρό να μπορεί κανείς να δέχεται το λιγότερο και να χαίρεται μέσα στο λιγότερο, γιατί και αυτό το λιγότερο είναι μία προσφορά στην πατρίδα, στη χώρα, ακόμη και αν ακούγεται ρομαντικό και λίγο μελό, έτσι όπως το λέω. Στα δικά μου μάτια έτσι είναι. Και θα ήθελα πολύ να πείτε σε αυτή τη νεότερη γυναίκα ποιο είναι αυτό το μυστικό που σας κάνει να αντέχετε, να λέτε εγώ θα πάω λίγο κόντρα σε αυτό το σύστημα που θέλει οι άνθρωποι να ανεβαίνουν τη σκάλα. Εγώ θα ανεβαίνω, θα στέκομαι στα μισά, θα κατεβαίνω κάποιο σκαλοπάτι, θα είμαι εδώ στη γειτονιά και θα κουβεντιάζουμε.
Πρώτα απ' όλα, ποτέ δεν αισθάνθηκα, και το είχα πει αυτό και ως πρόεδρος που με ρωτούσαν για την επόμενη τυχόν θητεία κλπ. Δεν αισθάνθηκα προσκολλημένη σε αυτό που αποκαλούμε καρέκλα. Η δημοκρατία λειτουργεί με θητείες, έληξε η θητεία μου, προσπάθησα να κάνω το καλύτερο που μπορούσα. Όταν λοιπόν, ίσως εγώ έτσι το βλέπω, μπορεί να το βλέπω πολύ, πολύ απλά, ότι ακριβώς επειδή έφτασα να γίνω η πρώτη γυναίκα πρόεδρος του Συμβουλίου Επικρατείας και η πρώτη γυναίκα πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, που είναι δύσκολο έτσι, μια πρωτιά που συνδυάστηκε, έτσι το έφερε η ζωή μου, εάν μπορώ κάπου να προσφέρω, και είναι κάτι που με συγκινεί και θεωρώ όμως ότι ο πολιτισμός δεν είναι οτιδήποτε, ο πολιτισμός είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Και ο συμβολισμός που έδωσε αυτή, δηλαδή εκεί εγώ βρήκα ενδιαφέρον στην πρόταση που μου έγινε, ότι πώς θα το βλέπατε, κυρία Πρόεδρε, όταν μου το πρωτοανέφεραν. Γιατί το Φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου, που είναι ο πιο σημαντικός πολιτιστικός θεσμός αυτής της χώρας, δίνει, αν θέλεις, δίνουμε και ένα συμβολικό μήνυμα του τι σημασία αποδίδουμε στον πολιτισμό. Ότι και ένας άνθρωπος ακριβώς που δεν έχει ανάγκη να περιμένει κάτι, γιατί δεν θέλω να υπερβάλλω, αλλά εκεί που έφτασα είναι αρκετά αυτά τα οποία μου συνέβησαν. Το είχατε σκεφτεί ποτέ αυτό, ότι μπορεί να φτάσετε κάποια στιγμή? Όχι. Όχι, Όχι. Στη δικαιοσύνη υπάρχει και ο βαθμός του Προέδρου της Δημοκρατίας. Και αν είσαι πολύ καλός στη δουλειά σου και βοηθήσει και η συγκυρία, γιατί είναι και η συγκυρία πάντα παίζει ρόλο, είναι κάτι που μπορείς να πεις ότι μπορεί να συμβεί. Το άλλο όχι, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ φυσικά. Το μυστικό της καλής ζωής ποιο είναι? Αυτό που θα έλεγα, το είχα στην πρώτη μου δήλωση, είχα πει έτσι, γιατί αυτό είναι ένα άλλο πράγμα που με συγκινεί. Με συγκινούν κυρίως τα μικρά κορίτσια που χάρηκαν πολύ και με έβλεπαν έτσι λίγο σαν ένα πρόσωπο που μπορούσε να συμβολίζει κάτι για αυτές. Ότι εύχομαι πάντα να μπορούν να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Και έλεγε επίσης, και ξανά θα αναφέρω την RBG, την Ginsberg, ότι τα βιβλία με βοήθησαν να διαμορφώσω τα όνειρά μου. Και το διάβασμα πολλών βιβλίων με βοήθησε να τα πραγματοποιήσω. Άρα το διάβασμα είναι μια καλή αφετηρία για ένα νεαρό κορίτσι. Από εκεί και πέρα σκέφτομαι, θα τη συμβούλευα να βάζει στόχους και όταν πρόκειται να πάρει κάποια σημαντική απόφαση, να συζητάει με ανθρώπους που εμπιστεύεται, αλλά τελικά την απόφαση να την παίρνει εκείνη. Για τη ζωή της να παίρνει τις δικές της αποφάσεις. Και αν κάπου αποτύχει, να ξαναπροσπαθήσει. Αλλά η ίδια να πάρει τη ζωή της στα χέρια της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω κατά πόσο ήταν κατατοπιστικά όλα αυτά που κουβεντιάσαμε. Ποτέ δεν έχω πει τόσα πράγματα για τον εαυτό μου μαζεμένα πάντα. Δεν έχετε ξαναπεί. Τόσο όχι. Εγώ χάρηκα πάντως να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν ήξερα τόσα πράγματα για εσάς. Αλλά νομίζω πως έχει μία αξία να μοιραστούμε και κάτι ακόμη για το χρόνο που μας απομένει, έτσι ώστε αυτή η βραδιά να φτάσει στο στόχο της. Κουβεντιάζοντας με τον κύριο Γιοβανίδη για αυτές τις συναντήσεις, σκεφτόμασταν ότι το θέατρο είναι καλό να δίνει αφορμές, όχι μόνο για να παρακολουθούμε μία ζωή που ενδεχομένως δεν θα τη ζήσουμε ποτέ ή μία ζωή που υποψιαζόμαστε ότι κάποιοι άλλοι έχουν ζήσει. Σημασία έχει αυτό που βλέπουμε στη σκηνή να είναι κομμάτι της ζωής μας. Οπότε, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι την Πρόεδρο, φαντάζομαι ότι και εκείνη είναι στη διάθεσή σας να απαντήσει σε κάποια από τις ερωτήσεις, οι οποίες θα μας βγάλουν από ένα μικρό αδιέξοδο και θα μας οδηγήσουν σε αυτή την έξοδο για την οποία κουβεντιάζουμε και μας έδωσε και την αφορμή να φτάσουμε ως εδώ. Κύριε Γιοβανίδη. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνα. Λίγο πώς δώσουμε στην Ελαττία. Δημήτρη, οκ. Σας παρακαλώ να θέσουμε ερωτήματα στην Πρόεδρο. Κυρία Πρόεδρε, θα ήθελα να ξεκινήσω εγώ πρώτα. Διάβασα σε ένα έντυπο εδώ τοπικό ότι από το 2024 και μετά υπάρχουν κατά 90% αύξηση της ενδοοικογενειακής βίας
στον νομό της Τολοκαρνανίας. Κάθε μέρα σχεδόν δηλώνεται και ένα περιστατικό. Ήθελα τη δήλωσή σας αυτό σε μια πόλη που είναι στην περιφέρεια, η σχέση που έχει η γυναίκα, ή τη θέση που έχει η γυναίκα. Βεβαίως, υπάρχει ίσως και ένα θετικό σε αυτό, το ότι έχουμε 91% αύξηση, αλλά εγώ το βλέπω ότι έχουμε 91% φωνές που παίρνουν θέση και λένε, γιατί αυτό συνέβαινε και πριν, δεν ξεκίνησε από το 2024. Ήθελα τη σκέψη σας πάνω σε αυτό, γιατί είναι κάτι που ταλανίζει ιδιαίτερα την ελληνική κοινωνία και την ελληνική περιφέρεια. Το 2019 βρέθηκα στο Παρίσι. Τότε είχε η Γαλλία την Προεδρία στο Συμβουλίο της Ευρώπης και ο Εμμανουέλ Μακρόν κάλεσε τους προέδρους των ανωτάτων δικαστηρίων σε ένα συνέδριο εκεί. Και περπατώντας στην πόλη, είχε στο Δημαρχείο του Παρισιού 2 τεράστια πανό, στα οποία ήταν καταγεγραμμένα γυναικεία ονόματα. Και φυσικά κατάλαβα, αλλά μίλησα και ενημερώθηκα. Ήταν Γαλλίδες που είχαν δολοφονηθεί από τους συντρόφους τους, γιατί αυτή είναι η έννοια της γυναικοκτονίας, αλλά φυσικά είναι ευρύτερο η κακοποίηση και η ενδοοικογενειακή βία, που περιλαμβάνει και άλλες κατηγορίες εγκλημάτων, σε εκείνη τα χρόνια. Ίσως ήταν και εκείνη η χρονιά ή 2 χρόνια. Είδα λοιπόν τότε η γαλλική κοινωνία έχει αρχίσει να ασχολείται ήδη. Και φυσικά από τότε που είμαστε εδώ 5-6 έχουν κυλήσει 6 χρόνια, βλέπει κανείς μια μεγάλη ένταση αυτού του φαινομένου. Δεν ξέρω ακριβώς αν είναι η αύξηση των κρουσμάτων, που όλοι λένε ότι και η πανδημία έπαιξε ρόλο στη συμπεριφορά μας, στις σχέσεις μεταξύ των μελών της οικογένειας κλπ. Και αυτά ίσως χρειάζονται περισσότεροι ψυχολόγοι να τα παρουσιάσουν. Αλλά είναι και το ότι πλέον, και ευτυχώς, οι γυναίκες, αλλά επαναλαμβάνω ότι είναι ευρύτερο, συνήθως όμως είναι θύματα οι γυναίκες, αλλά μπορεί να είναι τα παιδιά, μπορεί να είναι και οι άνδρες, θύματα ενδοοικογενειακής βίας, το σύνθεση είναι για τις γυναίκες. Έχουν το θάρρος και καταφεύγουν στις αρχές και κάνουν την καταγγελία, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα έχουν γίνει βήματα σημαντικά, γιατί δυστυχώς τη βία από τη ζωή μας δεν μπορούμε ακριβώς να την εκβάλουμε. Εγώ θεωρώ μορφή βίας είναι ένα είδος bullying και αυτό που λέγαμε πριν, η τοξικότητα στο δημόσιο λόγο. Απλώς φυσικά η βία, η σωματική, είναι το πιο ακραίο παράδειγμα που μπορεί να φτάσει και στην αφαίρεση της ανθρώπινης ζωής. Είναι πολύ δύσκολο να το χειριστούμε ως κοινωνία και φυσικά είναι ένα πρόβλημα που δεν αντιμετωπίζεται έτσι εύκολα. Τα βήματα που έχουν γίνει και σε επίπεδο πρόληψης είναι πολύ σημαντικά. Δηλαδή το να υπάρχουν... Εδώ ακούμε περιστατικά ότι παλιότερα πήγαιναν κοπέλες να καταγγείλουν τους συντρόφους τους και στην αστυνομία τους έλεγαν «Δεν πειράζει, άστο τώρα». Ή από το οικογενειακό τους περιβάλλον, ένα μεγάλο τεράστιο πρόβλημα, που εκεί νομίζω έχουν γίνει μεγάλα βήματα, ότι ο άνδρας σου είναι, δεν πειράζει, θα ανεχθείς λίγο και κάτι, τέλος πάντων, μια συμπεριφορά πιο ακραία. Αυτά είναι φαινόμενα που τα ξέρουμε όλοι και τα έχουμε στο ευρύτερο περιβάλλον ακούσει, ότι δεν είναι μόνο της λογοτεχνίας φαινόμενα. Η κοινωνία λοιπόν πρέπει να προχωρήσει, η παιδεία παίζει ένα σημαντικό ρόλο, το πώς ανατρέφουμε τα παιδιά μας ώστε να μάθουν να σέβονται τα φύλλα το ένα το άλλο είναι πολύ σημαντικά και με βήματα μικρά, δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορεί κανείς να διαχειριστεί αυτό το φαινόμενο. Και δεν νομίζω ότι είναι μόνο της Τολοκαρνανίας, μπορεί να βρέθηκε αυτή η μελέτη, αλλά είναι σαφές ότι αυτό είναι ένα φαινόμενο πολύ ευρύτερο. Επόμενη ερώτηση, παρακαλώ, ποιος θέλει να κάνει. Ποιος θέλει να απευθύνει την ερώτησή του. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας, ο Κώστας Πιστιόλας είμαι. Ήθελα καταρχάς να κάνω ένα σχόλιο, να πω ότι δεν φανταζόμασταν ποτέ σε σε μια σκηνή θεάτρου να βλέπουμε μια πολύ ωραία παράσταση, και επειδή τα πιο ωραία έργα και οι πιο ωραίες παραστάσεις είναι αυτές που στηρίζονται σε πραγματικά γεγονότα, το απολαμβάνουμε ως ένα βιωματικό, πολύ ωραίο σκηνικό. Ήθελα να σας ρωτήσω, εάν φτάσατε κατά τη διάρκεια της θητείας σας, αν σας άγγιξε ποτέ σκέψη ή έφτασε ο συλλογισμός ότι σε μία διαφαινόμενη ή και πιο απομακρυσμένη
θεσμική εκτροπή θα πρέπει να πάρετε θέση αποτρεπτική ή να βρεθείτε με όλο το κοινοβούλιο απέναντί σας. Αν έφτασε κάποια τέτοια στιγμή ή σκεφτήκατε ότι μπορεί να έρθει και πώς θα αντιδρούσατε. Να σας πω την αλήθεια, δεν με απασχόλησε με την εξής έννοια. Δεν συνέβη κάτι τέτοιο στη διάρκεια της θητείας μου, δεν ένιωσα κάποια τέτοια στιγμή να πέρασε. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι αν ομιγέννητο κάτι συνέβαινε, θα το αντιμετώπιζα με τον τρόπο που θα μπορούσα. Θα έκανα αυτό που θα έπρεπε να κάνω, αυτό που θα με καλούσε το καθήκον μου να κάνω. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν ένιωσα κάποια τέτοια στιγμή. Είναι λίγο πολύ γενικό το ερώτημά σας, αλλά μόνο κάπως έτσι μπορώ να το απαντήσω. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Περιμένετε και τις γυναίκες να κάνουν. Κύριε Πρόεδρε, αφού σας ευχαριστήσω και εγώ και εκφράσω τον απεριόριστο σεβασμό μου και εκτίμησή μου στο πρόσωπό σας, το γεγονός ότι όλη αυτή η συνέντευξη, η ομιλία είχε ένα προσωπικό τόνο, θα μου επιτρέψει και εμένα να σας κάνω ερώτημα κάπως προσωπικό, αρκετά προσωπικό, σε σχέση πάντα όμως με τα καθήκοντά σας κατά την χρονικό διάστημα της Προεδρίας σας. Θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να μου πείτε, στη διάρκεια αυτή, ποιες ήταν ποια ήταν, γιατί δεν μπορεί να τις πείτε όλες, η πιο ευχάριστη στιγμή από αποφάσεις που πήρατε εσείς ή οι άλλοι που δεχτήκατε, αλλά και ποιες ήταν οι πιο δυστάρεστες αποφάσεις που λάβατε εσείς σε σχέση με τα καθήκοντά σας. Αν είναι δυνατόν. Ευχαριστώ. Θα χρειαστούμε άλλη μια ώρα τώρα. αλλά αστείευομαι. Ευχαριστώ πολύ. Ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας κατά το Σύνταγμα είναι, όπως λέγεται, μη εκτελεστικός. Δηλαδή, το βάρος της άσκησης πολιτικής ανήκει στην κυβέρνηση και στον Πρωθυπουργό. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν έχει εκτελεστικές αρμοδιότητες. Είναι αυστηρά όσα περιγράφει το Σύνταγμα, είναι αρμοδιότητές του. Εκεί δημιουργούνται και πολλές παρανοήσεις, πολλές φορές. Αυτό αποφάσισε η Αναθεωρητική Βουλή όταν το 1986 αναθεώρησε το Σύνταγμα και περιόρισε τις αρμοδιότητες του Πρόεδρου Δημοκρατίας τότε. Επομένως, αποφάσεις πολλές βαριές δεν είχα στο πεδίο των αρμοδιοτήτων μου. Δεν χρειάστηκε να πάρω γιατί δεν μου ανήκαν. Κάθε φορά βέβαια, αυτό είναι κάτι που έζησα στον εαυτό μου, αλλά αυτό πιστεύω και σαν πολίτης θα το ένιωθα, που συνέβαινε κάτι πολύ δύσκολο για τη χώρα, όπως ήταν οι μεγάλες πυρκαγιές, όπως ήταν κάτι άλλο, στην αρχή οι δύσκολες στιγμές με τους γείτονες που ζήσαμε κατά περιόδους. Αυτά ένιωθα να με βαραίνουν περισσότερο. Ίσως επειδή βρισκόμουν στη θέση που βρισκόμουν, παρόλο που επαναλαμβάνω, είχα ελάχιστα πράγματα να κάνω. Μόνο να συμπονέσω μπορούσα ή να συμπάσχω με όσους μπορούσα, ή ας πούμε στη Φρίκη με το δυστύχημα των τεμπών και άλλα. Λίγα πράγματα μπορεί να κάνει κανείς. Οι ευχάριστες στιγμές από αποφάσεις για μένα ήταν αυτά που έκανα το λίγο out of the box, δηλαδή εκτός από αυτά που προβλεπόταν να ταξιδέψω. Εγώ το επιδίωξα να ταξιδέψω σε όλη τη χώρα για να με γνωρίσουν και οι συμπατριώτες μου και να τους γνωρίσω κι εγώ. Αλλά φυσικά έπρεπε να είμαι στις εθνικές επετείους σε κάθε πόλη, αν μπορούσα, και τέλος πάντων να εκπληρώσω τα καθήκοντά μου με αυτόν τον τρόπο. Όλα αυτά που προβλέπονται για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τα κάπως τυπικά, αλλά που έχουν και ουσία. Εκτός από αυτά, εγώ αυτό που προσπάθησα, αυτό που έχω πει το άνοιγμα στην κοινωνία, ήταν να επισκεφθώ άστεγους, να επισκεφθώ οικισμούς στον Ρωμά, να έρθω σε επαφή με την τοπική κοινωνία στις πόλεις όπου ταξίδευα. Εκεί έζησα τις πιο ευχάριστες στιγμές. Τις στιγμές που ένιωθα πραγματικά έτσι ότι ελάφραινα και ότι έπαιρνα πράγματα από τους άλλους, για μένα ήταν τότε. Όταν έκανα λίγο το έξω από τα τυπικά,
καθήκοντά μου κομμάτι της Προεδρίας. Αυτές ήταν αρκετές στιγμές, ή όταν ερχόντουσαν παιδιά στο Προεδρικό Μέγαρο για εκδηλώσεις που κάναμε, ή πήγαινα σε ιδρύματα και έβλεπα που είχα πάει και τώρα προχθές πάλι το ανέφερα, στον αγιασμό στο Σχολείο Τυφλών, στην Αγία Βαρβάρα, στην Καλιθέα, συγγνώμη, και ήταν ένας μικρός, ο Θανασάκης, που μετά ήρθε και στο Προεδρικό στην πρωτοχρονιά και μου λέει, λοιπόν, εσύ, τι άλλα, πώς πάει η δουλειά. Μου έλεγε κάτι τέτοια. Ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφες στιγμές και συγκινητικές. Η επαφή με τους συμπατριώτες μου στην πραγματικότητα. Εκεί που έβλεπα, γιατί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι ένας από όλους. Εκεί που ένιωθα την επαφή με την κοινωνία, αυτό ήταν για μένα και κάποιες ίσως καλές κουβέντες ή κάτι λίγο που προσέφερα, γιατί το να δώσεις, να φωτίσεις μια πλευρά, ας πούμε, όταν στον Πειραιά που ήταν οι άστεγοι στο λιμάνι, το να φωτίσεις μια πλευρά της κοινωνίας που δεν στις δομές που είναι για κακοποιημένες γυναίκες ή για τους ναρκωμανείς που έχω πάει, διάφορες κομμάτια, τμήματα της κοινωνίας τα οποία δεν έχουν τόσο δυνατή φωνή ή δεν φωτίζουμε συχνά πάνω σε αυτά. Εκεί λίγο αυτό προσπάθησα να το κάνω στα 5 χρόνια της θητείας μου και είναι αυτό που με γέμισε περισσότερο. Κάποια ερώτηση? Θα πάω στην κυρία και θα μετά σας. Καλησπέρα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας βλέπουμε και από κοντά, ειδικά εμείς οι πιο νέοι. Για μας είστε παράδειγμα σεμνότητας, παρόλο που έχετε περάσει όλη αυτή την πορεία ζωής και είναι πολύ σημαντικό να το βλέπουμε, γιατί δυστυχώς στην κοινωνία που ζούμε υπάρχει πολύ εγωισμός, πολύ προβολή και αυτό κάποιες φορές μας δυσκολεύει, εμάς που είμαστε πιο ηρεμοί όπως είστε εσείς, και θα ήθελα να το σχολιάσετε αυτό. Πρώτα απ' όλα, ξέρετε, καθένας συμφιλιώνεται με τον εαυτό του. Είναι μια συνταγή που είπε η κυρία Βαρσάμι πριν, είναι να αγαπάμε και τον εαυτό μας. Δεν είμαι ψυχολόγος, αλλά νομίζω ότι πρέπει να... Υπάρχουν λοιπόν όλοι, μια συμπεριληπτική κοινωνία πρέπει να μας περιλαμβάνει όλους. Και οι πιο χαμηλών τόνων προσωπικότητες και οι πιο δυναμικοί και οι πιο δυναμικές μπορούν να χωρέσουν, να είμαστε όλοι, να συνυπάρχουμε. Και αυτό που πρέπει να σκεφτόμαστε πάντα και σε σχέση με όσα προηγουμένως συζητήσαμε, είναι ότι αυτό που λέγανε καμιά φορά και στο δικαστήριο, ότι δεν έχει περισσότερο δίκιο όποιος φωνάζει περισσότερο. Επειδή λοιπόν μερικοί κάνουν μεγαλύτερη φασαρία, δεν σημαίνει ούτε ότι είναι καλύτεροι, ούτε ότι έχουν περισσότερο δίκιο. Αλλά αφήνουμε τα πράγματα να δείξουν. Οι εποχές είναι δύσκολες, δεν είναι απλά τα πράγματα, υπάρχει αρκετή σύγχυση. Αλλά νομίζω ότι έτσι πρέπει να πηγαίνει κανείς. Να προσπαθεί να κάνει το καλύτερο και να αφήνει τα πράγματα να προχωράνε. Ένας κύριος. Καλησπέρα και από μένα. Πρόσφατα έφυγε από τη ζωή η κυρία Σοφία Κοράντη, μια σπουδαία υπονομματίστρια, Ιταλίδα στην καταγωγή, και έφερε σε επαφή στην Ευρώπη τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές. Άγνωστοι πάρα πολλούς, ακόμη και σε μένα που είμαι εκπαιδευτικός. Αυτό το γραμμά της, αυτός ο φωτεινός φάρος που έφυγε από τη ζωή, πώς θα μπορούσαμε σήμερα λοιπόν να τον κάνουμε ένα μεγάλο αστέρι, γιατί το αστέρι αυτό πάλεψε για δικαιοσύνη, αλληλεγγύη και συνύπαρξη. Ευχαριστώ πολύ. Εννοείται, νομίζω, την κυρία που είχε σκεφτεί το Εράσμους. Και η κόρη μου είχε πάει στη Σαλαμάνκα με το Εράσμους. Κοιτάξτε, όταν κάποιος δημιουργήσει ένα τέτοιο έργο, και βλέπετε πώς και εσείς την αναφέρετε και όλοι τη γνωρίζουμε πια, το έργο του είναι το αστέρι που συνεχίζει. Και υπάρχουν και στην Ελλάδα, και παρόλο που βλέπουμε και τη βία στην εκπαίδευση, στα σχολεία και ανησυχητικά φαινόμενα, τα οποία έχουν να κάνουν ακριβώς και με την οικογένεια
και με την επιρροή των μέσων είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Εγώ το θεωρώ ένα από τα πιο ανησυχητικά, τη βία που εμφανίζεται στα σχολεία στους καιρούς μας, στην εποχή αυτή. Υπάρχουν και σημαντικοί και φωτεινοί εκπαιδευτικοί που παίζουν αυτό τον πολύ σημαντικό ρόλο. Γιατί το έργο των εκπαιδευτικών είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Η παιδεία είναι εκεί από όπου ξεκινάμε. Φυσικά το οικογενειακό περιβάλλον είναι για την αφετηρία της ζωής του ανθρώπου, αλλά η παιδεία είναι το πιο σημαντικός παράγον. Και πολλά από όσα δυσάρεστα παρατηρούμε έχουν να κάνουν με την απουσία παιδείας, με τα λάθη στην παιδεία, δεν εννοώ τους εκπαιδευτικούς, εννοώ το πώς διαμορφώνει κανείς την προσωπικότητά του. Εκεί βλέπουμε, εκεί χτίζονται οι προσωπικότητες και βλέπουμε και πόσο καλά πηγαίνουμε ή λιγότερο καλά. Άρα το αστέρι είναι εκεί και περιμένει. Και μπορούμε μόνο να ευχόμαστε να υπάρχουν και άλλα τέτοια παραδείγματα. Κυρία Πρόεδρε, εδώ έχω εντοπίσει ένα κοριτσάκι. Θέλεις να πεις κάτι στην κυρία Πρόεδρο? Ένα γεια, μην κάνεις ερώτηση. Θες να σηκωθείς όρθια, σε παρακαλώ? Πες μας το όνομά σου και την ηλικία σου. Εντάξει, κάνει το παιδί μόνο πόσο χρόνο. Θα τη δω μετά, δεν πειράζει. Θα πάω να τη δω όμως. Να με περιμένει. Το παιδί το ζόρισε. Ναι. Ερώτηση, παρακαλώ. Ο πρόεδρος, ο κ. Κατσάρης. Θα επιστρέψω λίγο στη θεματική των διαλέξεων και στην έξοδο και σε πιο προσωπικά ίσως θέματα. Νομίζω θα έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε για τις δικές σας εξόδους, τις δικές σας υπερβάσεις και τις δικές σας στιγμές όταν χρειάστηκε να κάνετε κάποια αλλαγή ή κάποιες αλλαγές στη ζωή σας, είτε σε προσωπικό επίπεδο είτε σε επαγγελματικό. Νομίζω ότι τις είπαμε, γιατί και η έξοδος από το δικαστήριο. Στο δικαστήριο είχα άλλα 3 χρόνια θητείας. Δεν θα μείνει τίποτα απόψε να μην το πούμε, να μην το συζητήσουμε. Είχα άλλα 3 χρόνια θητείας, γιατί είναι η θητεία του Προέδρου του δικαστήριου τετραετής κατά το Σύνταγμα. Και ήταν κάτι που αγαπούσα, που έκανα όλη μου τη ζωή. Όχι να είμαι πρόεδρος, αλλά να είμαι δικαστής. Με τους συναδέλφους μου να κάνουμε το καλύτερο που μπορούσαμε για το Συμβούλιο Επικρατείας. Ήταν λοιπόν μια ωραία περίοδος της ζωής μου, με τις δυσκολίες που είχε φυσικά. Και εκεί είχε την ιδέα ο Πρωθυπουργός ότι θα είχε ενδιαφέρον να είμαι εγώ η επόμενη πρόεδρος της Δημοκρατίας και μου έκανε την πρόταση. Αυτή ήταν ένα είδος εξόδου, γιατί ακριβώς από την comfort zone του δικαστηρίου, από την ασφαλή ζωή των 38 χρόνων που αφηγηθήκαμε, βρέθηκα λίγο στο ανοιχτό πέλαγος. Σε κάτι πολύ τιμητικό βέβαια, δεν έχει καμία σχέση με την ηρωική έξοδο. Άλλο οι ηρωισμοί, άλλο οι κινήσεις που κάνει κανείς στη ζωή του. Δεν είναι ηρωισμός αυτό βέβαια. Και αντίστοιχο ήταν και αυτό που αφηγηθήκαμε με την κυρία Βαρσάμη τώρα μόλις, που κάθε φορά έχει κανείς να σκεφτεί αν θα γίνει αντικείμενο κριτικής, αν θα αρέσει σε όλους, αν η συνείδησή σου λέει ότι κάτι αξίζει να κάνεις ή σε ενδιαφέρει να το κάνεις. Τώρα μου ζητήθηκε να προσφέρω στο Φεστιβάλ Αθηνών. Αν μπορώ να το κάνω και αυτό, είπα να το κάνω, γιατί ο πολιτισμός είναι κάτι που με συγκινεί και με αγγίζει. Αυτά είναι τα μικρά παραδείγματα που θα έδινα, που ήδη τα αναφέραμε, απλώς λίγο σας το εξηγώ. Αλλά επαναλαμβάνω, ωραία ιδέα με την έξοδο, αλλά δεν είναι ηρωικά αυτά βέβαια, είναι για μας τους απλούς ανθρώπους. Είναι μια κυρία εδώ, κυρία Πρόεδρε, που θέλει να θέσει ένα ερώτημα. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε και χαιρόμαστε που είστε εδώ. Η συζήτηση ήταν πάρα πολύ ενημερωτική και επικοδομητική. Θα συγχωρήσετε λίγο τα ελληνικά μου γιατί έζησα έξω. Μια ερώτηση θα ήθελα που αφορά όχι την πολιτική σας καριέρα, αλλά τη δικαστική σας. Αν μου επιτρέπετε, υπήρξε ποτέ κάποια απόφαση που πήρατε που ήσασταν λίγο διφορούμενοι ή μετά θεωρήσατε ότι δεν ήταν σωστή και αδίκησε ίσως κάποιο άτομο? Αν θα θέλετε αν υπήρξε και αν θα θέλετε να μοιραστείτε κάτι τέτοιο μαζί μας. This is απλό out of curiosity. Γιατί ξέρω ότι οι δικαστές αναλαμβάνουν ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο. Καταδικάζουν ή αθώωνουν ανθρώπους.
Και Αυτό, να σας το εξηγήσω λίγο, επειδή είπατε έχετε ζήσει και στο εξωτερικό. Ο ποινικός δικαστής έχει, το είπα και όλα και εγώ συμπτωματικά, έχει αυτό το βάρος γιατί στερεί την ελευθερία από έναν συνάνθρωπό του. Άρα είναι πολύ μεγάλο το βάρος να βάλει τον άλλο στη φυλακή, να το πούμε έτσι. Ο διοικητικός δικαστής που έχει ένα άλλο εύρος δικαιοδοσίας, δικάζει άλλου είδους υποθέσεις, για το αν κάποιος παραλήφθηκε σωστά στις προαγωγές, για το αν ένα θέμα, ένα ακίνητο πρέπει να κηρυχθεί διατηρηταίο ή όχι, στο 5ο τμήμα που είχαμε τις περιβαλλοντικές υποθέσεις για τα δημόσια έργα. Τέλος πάντων, είναι τα φορολογικές υποθέσεις. Είναι υποθέσεις κάθε πράγμα. Κάθε υπόθεση για τον διάδικο έχει μεγάλη σημασία. Πολλές φορές μπορεί να είναι μια υπόθεση ίδια του η ζωή και ας μην έχει να κάνει με την αφαίρεση της ελευθερίας του. Επομένως, όλες οι υποθέσεις έχουν βαρύτητα και θεωρώ η δουλειά του δικαστή υπήρξε πολύ πιο δύσκολη από το περιορισμένο βάρος ενός μη εκτελεστικού Προέδρου της Δημοκρατίας. Αλλά ήμουν πολλές φορές διστακτική, γι' αυτό είπα και εγώ πριν δεν ξέρω αν ήσασταν να ακούσατε, που είπα μια φράση του Προέδρου μου που έλεγε ότι ποτέ σχεδόν σπάνια μάλλον, όχι ποτέ, αλλά πολύ σπάνια, έχει απόλυτα πεντακάθαρα δίκιο η μία πλευρά. Στο Συμβούλιο Επικρατείας, να ξέρετε, πάντα η μία πλευρά είναι το κράτος. Είναι ο πολίτης κατά του κράτους. Αυτή είναι η έννοια των διοικητικών διαφορών. Ο πολίτης στρέφεται κατά του κράτους διότι του θίγεται ένα δικαίωμα και προσβάλλει μια διοικητική πράξη. Επομένως, μπορεί και το κράτος να έχει δίκιο. Δεν σημαίνει ότι επειδή είναι πιο ισχυρό ενδεχομένως θα το αδικήσουμε. Θα πρέπει να βρούμε λοιπόν στην υπόθεση να αναζητήσουμε το ποιος έχει το λίγο παραπάνω δίκιο και να του το δώσουμε. Εκεί χάνεις τον ύπνο σου, είναι κάτι που βαραίνει. Αλλά είναι και μια τεχνική και από την άλλη μεριά, επαναλαμβάνω, η νομοθεσία μας το επιβάλλει. Δεν πηγαίνουμε ούτε με τη συμπάθεια, ούτε με τις προτιμήσεις, θρησκευτικές, πολιτικές ή άλλες. Είναι τι προβλέπεται στο νόμο. Τι συνέβη εδώ, τι προβλέπει νόμος για αυτή την περίπτωση και εκεί προσπαθούμε να πούμε τι είναι το σωστό να γίνει. Δεν ήταν πάντα εύκολο. Πολλές φορές έχασα τον ύπνο μου. Ελπίζω ότι δεν έχω πικράνει πολλούς ανθρώπους. Αλλά ίσως δεν γινόταν αλλιώς. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, παρακαλώ? Συγγνώμη. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή σήμερα που μας κάνατε. Λένε ότι το θέατρο είναι κομμάτι της ζωής και ότι η ζωή είναι κομμάτι του θεάτρου. Και στο θέατρο πλάθονται ρόλοι. Θα ήθελα τη γνώμη σας για τους ρόλους του θηλυκού και του αρσενικού, όπως το πάρετε, μάλλον του θηλυκού και του αρσενικού, ναι. Τι βαρύτητα έχουν για σας οι ρόλοι στην κοινωνία, τι ρόλο παίζουν και αν χρειάστηκε κάποια στιγμή στην επαγγελματική σας, στην προσωπική σας ζωή, να αλλάξετε ρόλο. Είτε να πάρετε κάποια απόφαση, είτε να εκφράσετε την άποψή σας. Αυτό. Νομίζω ότι στην κοινωνία, ακριβώς επειδή έχει κώδικες, αυτό είναι η κοινωνική συνύπαρξη, ότι διέπεται από κώδικες. Δεν πορεύεται ο καθένας όπως θέλει. Άρα κάποια στιγμή όλοι μπαίνουμε, ας το πούμε, σε ρόλους. Καλούμαστε έτσι να εκπληρώσουμε ένα ρόλο ίσως, όπως το λέτε. Μπορεί να το πούμε με πολλούς τρόπους. Αυτό που ίσως θα μπορούσα να σκεφτώ σαν απάντηση, γιατί δεν είχα σκεφτεί ότι θα έχουμε μια τέτοια ευρύτητα στη συνέντευξη. Πάντα, και επανέρχομαι ακριβώς στο έργο του δικαστή, είναι ότι προσπαθείς για να κάνεις καλά τη δουλειά σου, γιατί κρίνεις ιστορίες άλλων ανθρώπων. Αυτό κάνεις. Και του κράτους, εν προκειμένου, όπως είπαμε, το Συμβούλιο Επικρατείας. Αλλά και εκεί ανθρώπινες είναι οι αποφάσεις. Και ανθρώπων έργα. Προσπαθείς να μπεις, όπως είναι οι Άγγλοι, into his shoes, να μπεις στα παπούτσια του άλλου, να σκεφτείς και την άλλη πλευρά. Αυτό ο δικαστής καλείται να το κάνει συνεχώς. Δηλαδή πρέπει να σκεφτεί και τις δύο πλευρές για να κάνει σωστά τη δουλειά του, πιστεύω. Επομένως, αυτό προσπάθησα κι εγώ και οι συνάδελφοί μου, νομίζω όλοι, να κάνουμε. Αυτό το κάνουμε πολλές φορές όμως στην κοινωνική συμβίωση, πιστεύω. Όταν θέλουμε να συνυπάρξουμε, πρέπει να μπορέσουμε να κατανοήσουμε και τον άλλο. Και άρα πολλές φορές αναγκαζόμαστε να αλλάξουμε. Αν πηγαίνεις μόνο με τις δικές σου απόψεις, με το πώς εσύ βλέπεις τα πράγματα,
δεν νομίζω ότι τα πράγματα θα προχωρήσουν έτσι. Αυτό μπορώ να σκεφτώ αυτή τη στιγμή να σας πω. Να κλείσουμε με την ερώτηση του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου. Να μην σας ταλαιπωρούμε. Κύριε Πρόεδρε, είναι μεγίστη τιμή που βρίσκεστε σήμερα ανάμεσά μας και που μοιραστήκατε τις προσωπικές σας στιγμές μαζί μας. Φυσικά επαναλάβατε αρκετές φορές και είναι φυσικό γιατί είναι μεγάλο μέρος της ζωής σας ότι υπηρετήσατε και μάλιστα δεν υπηρετήσατε απλώς, διακονήσατε την δικαιοσύνη από το δικό σας μετερίζει και από την θέση του διοικητικού δικαστού και γι' αυτό το λόγο τιμηθήκατε κιόλας με αυτό το ύψιστο αξίωμα της Προέδρου του Συμβουλίου της Επικρατείας. Αναφερθήκατε πάρα πολύ εύστοχα ότι είμαστε σε μια περίοδο που πράγματι οι θεσμοί βάλλονται πανταχώθεν και ανάμεσα σε αυτούς είναι και η δικαιοσύνη που δεν θα μπορούσε δυστυχώς να ξεφύγει από αυτήν την κατάσταση, ίσως στα πλαίσια και ενός επανακαθορισμού. Αναφέρατε ως μια προβληματική, γιατί κατά την άποψη του ομιλούντα η ελληνική δικαιοσύνη είναι ο ισχυρότερος, ένας από των ισχυρότερων πυλώνων, όπου εν της πράγμας βιώνουμε τον ελληνικό συνταγματισμό και το δημοκρατικό πολίτευμα και είναι σημαντική καταφύγη για όλους τους Έλληνες πολίτες. Αναφερθήκατε σε μια προβληματική σχετικώς με το ζήτημα της ταχύτητας στην απονομή της δικαιοσύνης. Θα αποφύγω τον όρο παθογένεια, διότι κατά την άποψή μου δεν υπάρχουν παθογένειες σε αυτόν τον ύψιστο θεσμό. Γι' αυτό και αναφέρομαι με την έννοια της προβληματικής. Επειδή η δικαιοσύνη πράγματι αμφισβητείται, κατά την άποψή μου υποβολημιαία ίσως κατά τα τελευταία χρονικά διαστήματα, πιστεύετε ότι θα πρέπει η ταχύτητα στην απονομή, μάλλον για να πετύχουμε ταχύτητα στην απονομή, ενδεχομένως να θυσιάσουμε την ποιότητα στην παροχή της δικαιοσύνης, λαμβανομένου υπόψη και του γεγονότος ότι τώρα τελευταία γίνονται και έντονες συζητήσεις για θέματα υποκατάστασης κάποιων απλών εντός εισαγωγικών, δεν ξέρω αυτοί που το υποστηρίζουν τι εννοούν απλές δικαστικές αποφάσεις, και από την τεχνητή νοημοσύνη. Λαμβανομένου υπόψη και του γεγονότος επίσης ότι πώς μπορεί να υπάρχει αρχή ηθικής απόδειξης στην μηχανή. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Πρώτα απ' όλα, η προφανής απάντηση στο ένα σκέλος είναι ότι βέβαια δεν μπορούμε ποτέ να θυσιάσουμε την ποιότητα. Και άλλωστε και η Σύμβαση των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου μιλάει για έγκαιρη και αποτελεσματική απονομή της δικαιοσύνης και το αποτέλεσμα βέβαια έχει να κάνει με την ποιότητα. Πρέπει να αποδίδεις δίκαιο, δεν είναι απλώς να πεις κάτι στον άλλον για να τελειώνει και να φύγει από πάνω σου. Επίσης, από ό,τι θυμάμαι, από ό,τι έχω ακούσει στο Συμβούλιο της Ευρώπης, ένας από τους πρώτους κώδικες ηθικής δεοντολογίας που διατύπωσε είναι πάνω στο θέμα της δικαιοσύνης σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί ακριβώς μπορεί ενδεχομένως σε κάποια θέματα παραβίασης, προστίμων του κώδικα οδικής κυκλοφορίας να μπορούσαν να υπάρχουν αποφάσεις έτσι με έναν πιο μηχανιστικό τρόπο, αλλά η απονομή της δικαιοσύνης έχει προφανώς να κάνει με τον ανθρώπινο παράγοντα. Πρέπει να υπάρξει η δικαστική κρίση. Εκεί λοιπόν είναι μια μεγάλη συζήτηση για το μέλλον και ελπίζω ότι θα γίνει, είμαι σίγουρη ότι θα γίνει με σοβαρότητα. Δεν είναι έτσι απλό να υποκαταστήσουμε τον δικαστή φυσικά σε πολλές δραστηριότητες, πόσο μάλλον στην απονομή της δικαιοσύνης. Γι' αυτό και το θέμα της έγκαιρης απονομής, οι προσπάθειες που γίνονται, είναι ίσως τόσο δύσκολες στο να επιτύχουν, ακριβώς γιατί πρέπει να συνδυάζεται πάντα, ενώ υπάρχουν πολλοί δικαστές στην Ελλάδα, αλλά έχει και μια άλλη μεγάλη συζήτηση αυτή. Ας πούμε, η ελληνική δικαιοσύνη έχει μεγάλες ελλείψεις στις υποδομές. Δηλαδή, αν δείτε τις αναλογίες στις μελέτες του Συμβουλίου της Ευρώπης μεταξύ δικαστών και δικαστικών υπαλλήλων, πάντα είναι ένας δικαστής με 3 υπαλλήλους. Στην Ελλάδα η σχέση είναι αντίθετα. Είναι πολλοί οι δικαστές, οι οποίοι αναγκάζονται να κάνουν και τη δουλειά και των γραμματέων και των υπαλλήλων για να μπορέσουν να βγει πέρα το έργο τους. Άρα υπάρχουν πολλά προβλήματα τα οποία μπορούν να εξηγήσουν το γιατί έτσι έχουμε την παθογένεια, όπως είπατε και εσείς σωστά. Η δημοκρατία είναι
Το πολίτευμα που διαρκώς βάλετε, αμφισβητείτε, αλλά και το καλύτερο που έχουμε, όπως έχει πει, παρά τις αδυναμίες του Τσόρτσιλ, και κυρίως είναι μια συνεχής διεκδίκηση. Και στις μέρες μας η δημοκρατία βάλετε παντού. Στη Ρουμανία, για παράδειγμα, ακυρώθηκαν από το Ανώτατο Συνταγματικό του Δικαστήριο οι προεδρικές εκλογές, γιατί είχαμε διασπορά fake news, μια περίπλοκη ιστορία εκεί με διείσδυση ξένου παράγοντα ή δεν ξέρω τι άλλο διαπίστωσαν οι συνάδελφοι. Τους συναδέλφους πάντα τους δικαστές θεωρώ εγώ ομόλογοι. Βλέπει κανείς τα προβλήματα και αλλού. Το έτσι συμβαίνει στην Αμερική με το Ανώτατο Δικαστήριο. Είναι πάρα πολλά τα θέματα. Αλλά η δικαιοσύνη, όλοι οι θεσμοί βέβαια, αλλά ακριβώς στη δημοκρατία είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην ροκανίζουμε τα κλαδιά πάνω στα οποία καθόμαστε. Και η δημοκρατία στέκεται και πάνω στους πυλώνες της. Ένας από αυτούς, το κράτος δικαίου, είναι η καρδιά της φιλελεύθερης δημοκρατίας. Η δικαιοσύνη, εννοώ τη λειτουργία της δικαιοσύνης, είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο του κράτους δικαίου. Επομένως, εκεί θέλει μεγάλη προσοχή από όσους υπεύθυνα ή λιγότερο υπεύθυνα αμφισβητούν και στρέφονται, γιατί ξέρετε, έναν θεσμό δεν τον σέβεσαι όταν δίνει τις αποφάσεις που θέλεις. Διαβάζω κατά καιρούς, υπάρχουν δικαστές στο Βερολίνο από επίσημα χείλη. Όταν η απόφαση είναι προς λάθος κατεύθυνση, έχουμε χάσει την εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Αυτά είναι πολύ επικίνδυνες κουβέντες και θα κληθούμε να τις πληρώσουμε. Και γι' αυτό χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, όσο πιο υπεύθυνος είναι κανείς να διδάσκει την αυτοσυγκράτηση και η κριτική να γίνεται. Δεν είπε κανείς να χαϊδεύουμε αυτιά. Η κριτική να γίνεται. Τα άλλα είναι τα αποφθεγματικά και οι υπερβολές είναι καλό να αποφεύγονται. Νομίζω πως κάπου εδώ μπορούμε να ολοκληρώσουμε αυτή την ωραία συνάντηση. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Κωνσταντίνα Βαρσάμη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και για τη συνέντευξη που κάνατε. Ραντεβού στις 3 του Δεκέμβρη, Τετάρτη, με την Ελευθερία Αρβανιτάκη. Κυρία Σακελαροπούλου, κυρία Πρόεδρε, είπατε ότι ως Πρόεδρος περιοδεύσατε σε όλη την Ελλάδα. Θέλω να σας μεταφέρω και να ξέρετε ότι το πέρασμά σας εδώ από το Αγρίνιο άφησε έτσι μια ανάμνηση πολύ αγαπημένη και υπάρχει τιμή και σεβασμός στο πρόσωπό σας, και να ξέρετε ότι η πόλη του Αγρινίου είναι μια πόλη που σας αγαπάει και χαιρόμαστε που είστε σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρομαι και εγώ πολύ που μια τόσο εξομολογητική, τολμώ να πω έτσι, συζήτηση με την κυρία Βαρσάμη, που την ευχαριστώ και αυτήν ιδιαίτερα, έγινε στην περιφέρεια και ειδικά στο Αγρίνιο. Χαίρομαι πολύ. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ.